Στην ταβέρνα. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ. Μπορώ να παραγγείλω? Ναι, βέβαια. Τι θα θέλατε? Μπορώ να έχω τον κατάλογο, παρακαλώ? Ναι, τον φέρνω αμέσως. Ορίστε ο κατάλογος. Είστε έτοιμος να παραγγείλετε? Ναι. Μπορώ να έχω μία χωριάτικη σαλάτα και ένα σουβλάκι κοτόπουλο? Το σουβλάκι θέλετε να είναι με πατάτες ή με ρύζι? Προτιμώ με πατάτες. Θέλετε κάτι να πιείτε? Ναι. Θα ήθελα μία πορτοκαλάδα χωρίς ανθρακικό. Έχετε? Ναι, έχουμε. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι. Ευχαριστώ. Μπορείτε να φέρετε και τον λογαριασμό? Ναι, φυσικά. Έτοιμο το φαγητό σας. Καλή όρεξη. Φαίνεται νόστιμο. Ευχαριστώ πολύ. Ουφ, έσκασα από το φαγητό. Quality Greek.